Η Λευκή Θάλασσα. Η Λευκή Θάλασσα, γνωστή στα ρώσικα έτσι, βρίσκεται στο βόρειο τμήμα της Ρωσίας και αποτελεί μέρος του Αρκτικού ωκεανού. Περιβάλλεται από την Καρελία στα δυτικά, τη Χερσόνησο Κόλα στον βορρά, με το λιμάνι του Μούρμανσκ και τη Χερσόνησο Κάνιν στα βορειοανατολικά. Επίσης, συνδέεται με τη θάλασσα του Μπάρεντς μέσω του καναλιού Γκοροντσόι και είναι φημισμένη για το ψυχρό της κλίμα. Κατά τη διάρκεια του χειμώνα καλύπτεται από πάγο. Επιπλέον, παίζει καθοριστικό ρόλο στην ναυτιλία, την αλληλεία και την οικονομία της περιοχής. Παρά την κάλυψή της από τον πάγο τον χειμώνα, είναι σημαντική θαλάσσια οδό για τη μεταφορά των αγαθών. Η σύνδεσή της με τη θάλασσα του Μπάρεντς διευκολύνει την ναυσιπλοεία, ιδιαίτερα με τη χρήση ειδικών σκαφών για τη θράψη του πάγου. Ακόμα, τα ψάρια και τα θαλασσινά της προσφέρουν εισόδημα και τροφή στους κατοίκους. Αυτά τα δύο κομμάτια αποτελούν την οικονομική σημασία της. Τέλος, το κύριο λιμάνι της είναι το Αρχάγγελσκ και ενώνεται με τη Βαλτική θάλασσα με το κανάλι της Λευκής θάλασσας. Πιθανότατα πήρε το όνομά της από την αντανάκλαση του χιονιού και του πάγου που της δίνει λευκή όψη, δημιουργώντας ένα ιδιαίτερο τοπίο.